Καλημέρα σας. Δυστυχώς η διευθύντρια μας δεν τα καταφέρε σήμερα να είναι μαζί μας. Είχε κάποιους λόγους που την εμπόδισαν, οπότε την εκπρόσωπω εγώ. Και θα ήθελα να σας καλωσορίσω στον πειραματικό σταθμό του Ινστιτούτου Γεωργών Εθνών ΣΑΙΚΑ. Είναι με μεγάλη χαρά που βρίσκομαι σήμερα εδώ και σας χαιρετώ στην τελική ημερίδα όπου θα παρουσιαστούν τα αποτελέσματα του έργου Angry Robot. Αναμφισβήτητα, η ρομποτική τεχνολογία, όπως και η πληροφορική στον τομέα της γεωργίας, θα έχει θετική επίδραση μακροπρόθεσμα στη βελτίωση και αναβάθμιση της ποιότητας ζωής των αγροτών, αφού η επιστήμη, η έρευνα και η τεχνολογία είναι εργαλεία ανάπτυξης της γεωργίας. Εντός της επόμενης δεκαετίας, εκτιμάται ότι θα εισαχθούν στη γεωργική παραγωγή ρομπότ ικανά να εργαστούν αυτόνομα σε πραγματικές συνθήκες παραγωγής. Ήδη ρομποτικές τεχνολογίες έχουν ενσωματωθεί στα σύγχρονα γεωργικά μηχανήματα όπως τρακτέρ και θερμοζωολογιστικές. Η λειτουργία ρομπότ σε γεωργικό περιβάλλον αποτελεί ιδιαίτερη τεχνολογική πρόκληση, κυρίως λόγω της αδυναμίας για να σχεδιάσουμε και να τα προγραμματίσουμε ώστε να συνυπάρχουν και να αλληλεπιδρούν αξιόπιστα, με ασφάλεια και ταχύτητα με ανθρώπους, ζώα και φυτά. Ενέργειες οι οποίες για τους ανθρώπους είναι απλές, όπως ο εντοπισμός και η συλλογή ενός φρούτου που βρίσκεται ανάμεσα στα φύλλα ενός δέντρου, παραμένουν ακόμα εκτός των δυνατοτήτων των σύγχρονων ρομπότ σε επίπεδο παραγωγής. Εδώ σημειώνω ότι και εδώ και πριν 25 χρόνια περίπου, στο Πανεπιστήμιο όπου ήμουν στη Γερμανία, γίνονταν κάποια τέτοια πειράματα με ρομποτική συλλογή αγκουριών, για παράδειγμα, από θερμοκήπιο. Μετά το 1990, όταν ήμουν στο Ισραήλ, έκαναν πάλι παρόμοια πειράματα για συλλογή πεπονιών με ρομπότ, αυτόματη συλλογή πεπονιών από το χωράφι. Και πάντα ήταν ακριβώς αυτό το πρόβλημα, ο εντοπισμός του στόχου, ας το πούμε έτσι, για να το πετυσιλέξουν. Είτε αυτό είναι αγκουράκι, είτε ντομάτα, είτε πεπόνι. He's talking about the melons harvester. Η συμβολή του έργου Angry Robot έγκυται ακριβώς στην επικοινωνία μεταξύ του Γεωργού με το ρομπότ. Δηλαδή, επιτυχάνεται ο συνδυασμός της γνώσης και εμπειρίας του Γεωργού με την ταχύτητα και την ακρίβεια του ρομπότ, το οποίο δεν αντικαθιστά τον Γεωργό, αλλά τον αντίον του προσφέρει υποστηρικτική βοήθεια. Περισσότερα για το έργο θα αναφερθούν στη συνέχεια από τους συμμετέχοντες στο πρόγραμμα. Ευελπιστούμε ότι η ρομποτική στη γεωργία θα προσελκύσει τον νεαρό πληθυσμό που ασχολείται με τις νέες τεχνολογίες να στραφεί στην ύπαιθρο και την αγροτική ζωή. Ολοκληρώνοντας, θέλω να σας ευχαριστήσω για άλλη μια φορά για την πρόσκλησή σας να βρίσκομαι σήμερα εδώ και να τονίσω ότι το Ινστιτούτο Γεωργών Ερευνών θα είναι πάντοτε παρόν σε καινοτόμα έργα με κύριο στόχο τον εξυγχρονισμό της Κυπριακής Γεωργίας. Εύχομαι κάθε επιτυχία στις εργασίες της ημερίδας σας, η οποία είναι βέβαια ότι θα καταλήξει σε αξιοποιήσιμα για περαιτέρω πρόοδο συμπεράσματα. This project has four partners. The Open University is the coordinating partner, and the reason the Open University is there is basically the cooperation between Yorgos Adamidis, who is a doctoral student there, and myself, and who came up with an initial quest for doing user interfaces and looking into these things. The Hellenic Open University, where colleagues have long worked on issues of software quality and usability, and they were very eager to look into this new for them area of human-robot interface. But it seems from what Yael will tell us, it's not just for them new, but it's an open and interesting area. The Agricultural Research Institute, which is also
the host here, and it is very important, and we are very lucky to have such an organization that can understand research and not trivialize it, and yet have it in practical terms, where we have fields and experimental stations and people who don't do just paperwork but are actually in agriculture. And then we have the EUC Center, which is the research branch of the European University Cyprus, where we had the luck of having Yorgos Christou, who has been working since his US days in more advanced interfaces like the reality-based interfaces. These things are collected, and there are people missing from this list, and there are even people who have worked in this project and I only know their first names. Still, I would like to mention particularly Yorgos Adamidis, who has his focus on his PhD research, who had written the original proposal and has been up to all the details, including the final experiments, usability experiments. He is also our most expert driver of the of the robot. So when we go into the showing, he will do it first, and then whoever likes to play with it, you are welcome. But in order to make sure that it works, it will be. There are people here in the list who are not present. There are people who have participated in part of the project. I would like to acknowledge the people from our funding agency, who were not just bureaucrats, but actually helped in forming the proposal. They pressed us into details that proved to be correct. And also, I would like to thank very much Ron, who is not here, and Yael, who is here. When we started this project, we had some expertise in interfaces. We thought we had some expertise in agriculture, in quality, but actually, we did not have any expertise in robotics or agricultural engineering. And we were very lucky to find Yael and the university, where they do work. They hosted us, they showed us, they worked together with us, and now Yael is also in the overseeing committee of the doctoral work of Yorgos. So thank you for being here. It was very fortunate that she was coming back from Amsterdam to Israel for Cyprus with lights are flying. That's my personal motivation. It's my grandfather's farm in the feet of Mount Olympus in Greece, where I've spent all the summers of my life. And there are trees, and there is water, and I have a personal understanding of agriculture. So that was my source. Behind those clouds, there are three levels of mountains up to the Mount Olympus, 3,000 meters. Our sources, where we started from, was Yorgos' work. Did you start this when you were in the US? Yes. Okay, with user interfaces. My ideas about farming and using robots for farming. Yorgos Christou with reality-based interfaces, and Mihalis Xenos on issues of quality and usability. Our funding came from the Institute for the Promotion of Research in Cyprus, and they have been good in funding us and guiding us, and not being too bureaucratic. We have proved to be more bureaucratic ourselves than they are. Yeah. The
idea and the research question that Yorgos will be explaining more is the robot teleoperation. You can have the farmer doing the work, or you can have a robot doing automatic work. Both have shortcomings, and we're looking into the area in between. If a farmer can sit here at home, at Cafe Nio, Peugeot d'Estavni, and still have an eye on the robot working, that could be good. And we're looking, first the question, is it feasible? And then how usable it is. So our conclusions is, yes, it is feasible. But there are a lot of details and further work in order to do that. This is the top of Mount Olympus. That's where the Zeus was living. Για τα πειράματα που έχουν κάνει στο πεδίο, θα εξολογήσουν των διάφορων user interfaces που έχουμε κατασκευάσει. Θα μιλήσω τώρα για τα τεχνικά χαρακτηριστικά του ρομπότ. Τα user interfaces που έχουμε ετοιμάσει και αναπτύξει, τα πειράματα που έχουμε κάνει στο πεδίο. Θα μιλήσουμε για τα επιτήματα τα οποία είναι σε πολύ προγραμματικό στάδιο. Πειράματα κάναμε μέχρι και πριν μια εβδομάδα και τα συμπεράσματά μας. Αυτό είναι το bot, η ομολογική πλατφόρμα Summit SSL. Είναι από την εταιρεία Robotics στην Ισπανία και είναι ακριβώς σε αυτό το στάδιο που την είχαμε παραγάγει. Θέλαμε να είναι μεσαίου προς μικρού μεγέθους η ρομπολογική πλατφόρμα. Ένας λόγος ήταν το κόστος του ρομπότ. Μας περίεργαζε ο προϋπολογισμός του έργου. Άρα θέλαμε κάτι που να είναι εντός του προϋπολογισμού που ήταν για το ρομπότ. Ένας άλλος λόγος είναι ότι θέλαμε να είναι μικρό για να μπορεί να μπορούσαμε να κάνουμε πειράματα τόσο στο χωράφι, αλλά και μέσα σε θερμογύπια. Έπρεπε όμως αυτό το ρομπότ να έχει δυνατότητες όπως αυτές που γράφω εδώ, δηλαδή να μπορεί να κινηθεί σε παντό εδάφος, να είναι σχετικά ελαφρύ, έχει βάρος μόλις 30 κιλά. Και αυτό με βοήθησε πάρα πολύ εμένα, επειδή πάρα πολλές φορές πρέπει να το πάρω για να το πάρω στο αυτοκίνητο μόνος μου. Οπότε ήταν καλό σαν άσκηση. Ένα άλλο σημαντικό ήταν αυτά τα 20 κιλά και η επιφάνεια που πρέπει να έχει πάνω το ρομπότ. Επειδή μέσα στον τρόπο σκεφτό που είχαμε ράψει, είχαμε αναφέρει ότι θα κάναμε ένα ψυχαστικό ρομπότ. Άρα πρέπει να έχει και επιφάνεια να μπει πάνω το ψυχαστικό, αλλά και να είναι αρκετά τεχνικό ώστε να μεταφέρει βάρος μέχρι και 20 κιλά. Κάποια άλλα χαρακτηριστικά έχει αναφέρει ο Θανάσης ότι ήθελαμε να κάνουμε teleoperation. Αυτό το υποθέτει ότι ο αγρότης επικοινωνεί με τον ρομπότ μέσω Wi-Fi, άρα πρέπει να υποστηρίζει αυτή την υπηρεσία. Και αρκετή αυτονομία. Οι γεωργικές εργασίες απαιτούν χρόνο. Και άρα η μπαταρία του ρομπότ θα πρέπει να ήταν αρκετά καλή. Έχουμε μέχρι 5 ώρες αυτονομίας χωρίς να έχουμε οποιοδήποτε πρόβλημα. Και οι 5 ώρες ήταν μαζί με το ψυχαστικό για αυτά που επιβιωρύνουν την μπαταρία. Κάποια από τα κύρια μέρη του ρομπότ, το πίσω μέρος, τον εδώ υπάρχει το κουμπί για περίπτωση να έχουμε ανάγκη να το σταματήσουμε. Υπάρχουν μέσα δύο υπολογιστές, ένας που τρέχει Linux και ένας που τρέχει Windows 7, είναι αυτό εδώ. Προς το παρόν λειτουργούμε μόνο με περιβάλλον Linux. Και ο λόγος είναι ότι
το operating system, το robot operating system. Προς το παρόν υπάρχει διαθέσιμο μόνο για περιβάλλον σε Linux. Έχει εδώ έξω δύο USB, τα οποία μας έχουν βολέψει, γιατί βάλανε πάνω τις USB κάμερες που θα βγουν μετά. Μπροστά και πίσω υπάρχουν προφυλακτήρες και ultrasound sensors. Αυτά. Αυτό έχουμε δει, το παραλάβαμε το Σεπτέμβριο του 2012, σε αυτήν την μορφή ακριβώς εδώ όπως το βλέπετε, και αρχίσαμε να δουλεύουμε πάνω του να το μετατρέψουμε σε ρομπότ ψηλαστήρα. Άρα το πρώτο πράγμα που θέλαμε ήταν ένα ψηλαστήρα. Πάλι υπήρχαν υπερορισμοί, έπρεπε να βρούμε ένα ψηλαστήρα σχετικά μικρό, ώστε να μπορεί να μπει στην επιφάνεια του ρομπότ, να μην είναι αρκετά βαρετός, άρα θέλαμε να είναι με αυτός εδώ με γεμάτο το χείο είναι περίπου 13,5 κιλά. Η χωρητικότητα μου είναι 10 λίτρα και έχει η μπαταρία το διαρκεί περίπου 11 ώρες. Η αλήθεια είναι ότι ξεκινήσαμε τα πειραμάτα στους σταθμούς του Ιστιτούτου τον Αύγουστο. Τώρα έχουμε τέλος Σεπτέμβρη και μόνο δύο φορές κάνουμε να recharge την μπαταρία του ψηλαστήρα. Δηλαδή δεν είχαμε κανένα πρόβλημα. Πέρα από το ψηλαστήρα, χρειαστήκαμε μια βάση και για αντίπαλο στο ρομπότ. Σε αυτό μας βοήθησε ο Γιώργος Βασιλιάδης που είναι εδώ μαζί μας και τον ευχαριστούμε ιδιαίτερα. Μπήκε η βάση πάνω στο ρομπότ. Έκανε με χρειαστήρα επίσης αυτόν τον Modbus I.O. input output, ουσιαστικά αυτή η συσκευή εδώ, η οποία δεν χωρούσε μέσα στο ρομπότ. Για να το βάλουν μέσα στο ρομπότ πρέπει να εραστεί στην μέση, αυτά εδώ, το γκρίζο μέρος και το πράσινο. Το πράσινο είναι στο πάνω μέρος, αυτό το κυβόλιο του ρομπότ. Το γκρίζο είναι από μέσα. Και έγινε η συνδεσμολογία των καλωδίων με το ρομπότ. Επίσης, έπρεπε να προγραμματισμός, δηλαδή να δίνουμε την εντολή μέσω του PSP, αυτό εδώ, πρέπει να προγραμματιστεί μέσω του Robot Operating System για να δίνουμε, πατώντας ένα κουμπί, την εντολή να ενεργοποιηθεί ο ψηλαστήρας και να σταματήσει. Το πρώτο, η πρώτη έκδοση, ας την πούμε, του Robot ψηλαστήρα είναι αυτή εδώ, η οποία είχε ετοιμαστεί Δεκέμβριο του 2012 και έχουμε μεταφέρει. Αν θυμάστε, η κάμερα αυτή εδώ βρίσκονταν στο πίσω μέρος του ρομπότ και έχουμε μεταφέρει πάνω σε αυτό το κυβόλιο και το βοηθήθηκε ο ψηλαστήρας στο πίσω μέρος. Κάναμε κάποιες δοκιμές στο ΖΙΕΝ καταρχήν και βρήκαμε κάποια προβλήματα. Το πρώτο και το πιο σοβαρό ήταν αυτό εδώ η κάμερα. Ήταν πολύ στενό η γωνιά, η οπτική γωνιά που έχουμε μας. Δηλαδή ήταν σαν να είχες τα χέρια σου έτσι και να προσπαθούσες να κοιτάξεις δεξιά ή αριστερά. Δεν είναι όπως το ανθρώπινο μάτι που έχει ανοιχτή γωνιά 270 μοίρες. Άρα ήσουν πολύ περιορισμένος. Και αυτό δυσκολεύει πάρα πολύ χθες στροφές. Τώρα πρέπει να στρέψουμε το ρομπότ. Κάποια άλλα δευτερόλεπτα προβλήματα ήταν ότι από το ψηλαστήρα έπεφτα σταγόνες πάνω στο θόλο της κάμερας εδώ. Αλλά αυτό το επιλύσαμε. Ένα άλλο πρόβλημα είναι αυτό εδώ. Η οθόνη του υπολογιστή μέσα από το διάνο ο χρήστης που καθοδηγά το ρομπότ βλέπει επηρεάζονταν από το φωτισμό ή τη σκίαση ή την αντανάκλαση μέσα στην εικόνα. Κάποια πράγματα ήταν η σύνδεση με το Wi-Fi. Η αντένα που είχε το ρομπότ ήταν πολύ μικρή, ήταν περίπου
η μισή, θα με διπλωτώσω. Και έτσι μας περιορίζει στην εμβέλεια. Έχουμε περίπου 15 με 20 μέτρα απόσταση για να μπορέσουμε να καθοδηγήσουμε τον ρομπότ. Και τον Bluetooth, μέσω του οποίου περνούνται το GamePad του PS3, αυτό είχε ακόμα πιο μικρή εμβέλεια, ήταν γύρω στα 10 με 15 μέτρα. Άρα αυτά είναι κάποια από τα προβλήματα που είχαμε εντοπίσει έγκαιρα και δουλέψαμε πάνω τους. Κάποιοι για να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα της φόρασης με τη μία κάμερα αυτή εδώ μπροστά, τοποθέσαμε δύο κάμερες. Η μία είναι αυτή εδώ που είναι στο πίσω μέρος του ρομπότ και άρα αυτό μας δίνει περιφερειακή όραση μπροστά από το ρομπότ και αυτή εδώ που μας δείχνει ακριβώς εκεί που ψεκάζει. Επίσης βάλαμε μια μεγαλύτερη αντένα στο πίσω μέρος του ρομπότ, θα το δούμε σε λίγο. Και μεταφέραμε πιο αριστερά και πιο ψηλά το ψεγαστικό του παλβίδα. Επίσης βάλαμε πάνω στο σύστημα του ροζ δύο modules. Το ένα είναι το MJPEG server mode, το οποίο μας επιτρέπει να στέλνουμε φωτογραφίες και βίντεο από τα USB κάμερας σε περιβάλλον HTTP και το άλλο το PR2 keyboard κλαίο. Προγραμματίσαμε να γίνεται ο έλεγχος του ρομπότ και μέσω του πληκτρολογίου, όχι μόνο από το PS3 αλλά και μέσω του πληκτρολογίου. Και επίσης πάλι για τους σκοπούς για να δημιουργήσουμε ένα web interface, πάρα να πάρω και έναν Apache web server. Άρα, με αυτή την κάμερα βελτιώσαμε την περιφερειακή όραση που έχει ο αγρότης και βλέπει αρκετά μπροστά από το ρομπότ και την υπάρχει γύρω από το στροχούς του ρομπότ. Με αυτήν εδώ την κάμερα βλέπει ακριβώς εκεί που ψεγάζει. Και αυτή είναι η μεγαλύτερη κάμερα που σας είχα πει ότι έχουμε πάρει. Αυτή ήταν η αρχική και βάλαμε αυτήν την καινούργια για την αντένα. Άρα έχουμε την έκδοση 2, είναι αυτό που έχουμε και χρησιμοποιούμε τώρα. Όπως το βλέπετε, ετοιμάστηκε το Μάιο του 2013. Λοιπόν, έχουμε μια μικρή ταινία για να δούμε κάποια από τα προβλήματα που είχαμε να αντιμετωπίσουμε. Το ένα ήταν με το Modpass.io. Λόγω ψηλών θερμοκρασιών στο χωράφι, επειδή κάποια αναπλαστικά είχαν γίνει μέσα στον Ιούνιο-Ιούλιο, αυτό το plug and play mode γινόταν enabled. Εμείς το θέλουμε να είναι disabled και όταν είναι enabled δεν μας επιτρέπει να επικοινωνούμε με το Modpass.io. Έτσι έπρεπε να κάνουμε αυτή την αλλαγή. Ένα άλλο πρόβλημα ήταν εδώ στη βάση του ψεγαστικού. Από την τριβή δημιουργήθηκε μια μικρή τρύπα, μια οποία οπότε έφευγε το ψεγαστικό. Αυτό το πρόβλημα είναι ότι έπεφτε το νερό μέσα στο έξω από το ρομπότ και επηρέαζε το κομπιούτερ. Τι εννοούμε, επηρέαζε, σταματούσε εντελώς να δουλεύει. Οπότε έπρεπε να διορθώσουμε αυτό το να κλείσουμε την τρύπα και έβαλα επίσης μια αντέλα για να είναι πιο καλή η επένδυση γύρω από το ψηγαστικό. Οπότε μιλήσαμε και για αυτό το πρόβλημα εδώ. Και μετά είχαμε ένα πρόβλημα με τους τροχούς. Βλέπετε εδώ, φαίνεται λίγο, έχει βγει ο τροχός από τη θέση του. Μπορούσε να κινηθεί ο τροχός, αλλά ήταν πρόβλημα. Βλέπετε, μπορεί αν ήταν να κινηθεί, αλλά στις στροφές θα δείτε ότι δυσκολεύεται. Δηλαδή, μέχρι εδώ το βλέπουμε ότι ο τροχός εδώ είναι έξω. Βλέπετε, το εξωτερικό του τροχού. Τώρα κινείται μόνο αυτό ο τροχός. Ενώ πρέπει να γίνονται μαζί για να είναι πιο ομαλή η κίνηση. Άρα έπρεπε να βγάλουμε τον τροχό. Αυτό είναι το εσωτερικό του τροχού βασικά. Πολλοί το βλέπουν ότι είναι σαν καθόλου ελάστιχα, αλλά δεν είναι.
Αυτό είναι το εσωτερικό του, δεν έχει αέρα μέσα. Οπότε έπρεπε να ενταχθεί να... και να μπει πάνω στο το εξωτερικό, να εφαρμόσει σωστά πάνω στους... στο τρόπο. Και είχαν πει, αλλάξαμε και την αντένα εδώ για να έχει πιο μακριά εμβέλεια το διαχειρισμό. Τι να λέω για το user interfaces. Έχει πει και ο Θανάσης ότι αυτό που θέλαμε να εφαρμόσουμε ήταν στα reality-based interaction styles, τα οποία είναι μια, ας τη σκεφτούμε σαν μια ομπρέλα που περιέχει μέσα διάφορα είδη interaction, δηλαδή επίδρασης, τα οποία το πώς ξεχωρίζουν από τα συνηθισμένα είναι ότι ο χρήστης χρησιμοποιεί γνώση που είχε από την καθημερινότητα της, από την καθημερινότητα της ζωής του, δηλαδή εκτός της, του ψηφιακού κόσμου που έχουμε συνηθίσει. Δηλαδή, ξεφεύγουμε λίγο από το παράθυρο του μάους και χρησιμοποιούμε τις συσκευές που ας πούμε πάνω στο κινητό μας. Ακόμα και για ένα μικρό παιδί, το να βλέπει ας πούμε εικόνες, είναι φυσικό να κάνει αυτή την κίνηση και να βλέπει τις εικόνες από ένα βιβλίο. Είναι οδηγά ένα παιχνίδι με αυτοκίνητο και να κάνει αυτή την κίνηση για να στρίψει. Αυτό για όλους μας, ακόμα και για ένα μικρό παιδάκι, είναι φυσικό. Αυτό λέμε ότι χρησιμοποιούμε γνώσεις που έχουμε από τον πραγματικό κόσμο και αυτή είναι η γενική, ας την πούμε, ιδέα πίσω από τα reality-based interaction styles. Το τι είχαμε στη διάθεσή μας εμείς ήταν αυτό το PS, όπως είχαμε πει, με το κινείται το ρομπότ μπροστά, πίσω, δεξιά, αριστερά. Με το τετράγωνο εδώ ενεργοποιείται το ψεγαστικό. Με το πληκτρολόγιο χρησιμοποιήσαμε τα κουμπιά που χρησιμοποιούμε σε παιχνίδια. Δηλαδή να κινηθούν μπροστά είναι το W, πίσω το S, αριστερά το A, δεξιά το D και το space bar για το ενεργοποιηθεί και να σταματήσει το ψεγαστικό. Και χρησιμοποιήσαμε τις augmented reality ψηφιακά για υγεία για να βλέπουμε μέσα από τα υγεία τις εικόνες που μας στέλνει οι κάμερες του ρομπότ. Η τεχνική που χρησιμοποιήσαμε, που είχαμε στην υπόψη μας να χρησιμοποιήσουμε για την σχεδίαση του user interface ήταν η λάσο τεχνή με το location awareness, activity awareness, status awareness, surrounding awareness, overomission awareness. Τι εννοούν όλα αυτά. Έχουμε τον ορισμό του rationary awareness που εξηγούν μέσα την άλλα αυτά. Έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος τι διαχειρίζεται ένα ρομπότ. Η επίγνωση που έχει ο αυτός ο άνθρωπος και η κατανόηση που παίρνει από το από τους αισθητήρες των ρομπότ ως προς το πού βρίσκεται το location. Τι κάνει το ρομπότ, ποια είναι η κατάστασή του και τι υπάρχει γύρω από το ρομπότ. Αυτά συνθέτουν μια εικόνα που θα δούμε μετά ότι είναι το νοητικό μοντέλο που φτιάχνει ο άνθρωπος για να καταλάβει πού βρίσκεται, γιατί κάνει ακριβώς το ρομπότ μέσα στον χρόνο που βρίσκεται. Και η γνώση που πρέπει να έχει το ρομπότ από τις οδηγίες που του δίνει ο άνθρωπος για να κινηθεί μέσα στο περιβάλλον που βρίσκεται, αλλά να έχει επίγνωση επίσης και των διαφόρων εμποδίων που βρίσκονται στο περιβάλλον. Άρα, αυτό που είχαμε πει προηγουμένως, το νοητικό μοντέλο που δημιουργείται στον αγρότη μέσα από το user interface, από τις εικόνες που του στέλνει από τις διάφορες κάμερες, αλλά και από τους αισθητήρες που υπάρχουν πάνω στο ρομπότ, ώστε να νιώθει ότι είναι σαν να βρίσκεται στο χωράφι. Λοιπόν, ξεκινήσαμε με πολύ βασικά. Μόλις είχαμε πάει το ρομπότ, έπρεπε να μάθουμε το ρομπότ operating system
πώς ακριβώς λειτουργεί. Είναι το λειτουργικό σύστημα εντολοντός. Απλά έτσι κάποια παραδείγματα για να καταλάβετε πώς δουλεύει. Κάνουμε μια σύνδεση μάλλον στο ρομπότ από το απομακρυσμένο υπολογιστή. Τρέχουμε την εντολή που θα ενεργοποιήσει το module, το function, ας το πούμε, για να ξεκινήσει τις USB κάμερες. Μετά πάμε στο remote της, αυτό που δουλεύουμε με εμείς. Αυτή η εντολή τρέχει πάνω στο ρομπότ, έτσι. Πάμε μετά στο PC που δουλεύουμε εμείς και κάνουμε μια σύνδεση με το ρομπότ. Διαβεβαιώνουμε ότι όντως οι κάμερες δουλεύουν και τις βλέπουμε με αυτόν το screenshot και μετά τρέχουμε την εντολή για να εργοποιηθεί η κάμερα πάνω στο ρομπότ. Οπότε για κάποιους δεν είναι πολύπλοκο να χρησιμοποιήσει το ROS command line. Εγώ προσωπικά το βρίσκω πολύ πιο βολικό, με ποια άποψη, οι πληροφορίες που μας στέλνουν, όχι μόνο οι κάμερες, αλλά οι διάφορες αισθητήρες, είναι πάρα πολλές που δεν μπορείς να δεις όλες πάνω στο user interface. Αυτό είναι ένα screenshot και το πώς φαίνονται οι τρεις κάμερες τρέχοντας τις συντολές αυτές για να παίξει αυτή η κάμερα. Πρέπει να κάνουμε αυτήν την διαδικασία που θα δείξα προηγουμένως δύο φορές. Ενώ αυτό εδώ είναι από το web interface της κάμερας που είναι στο μεγάλο οθόνο εδώ μπροστά. Αυτή ήταν το μόνο web interface που υπήρχε μαζί με τον robot. Τα υπόλοιπα έπρεπε να γίνονται με ROS command lines. Άρα αυτό που ξεκινήσαμε να κάνουμε εμείς ήταν να μεταφέρουμε αυτόν τον ROS command line σε web interface για να είναι πιο εύκολο για το χρήστη να το χειριστεί. Άρα πρέπει να, όπως είχαμε πει προηγουμένως, συνεργαστήσαμε αυτόν τον MJPEG server και το Apache web server για να μας επιτρέψει να στέλνουμε αυτές τις εικόνες από τις κάμερες μέσω του πρωτοβόλου HTTP πάνω σε ένα web browser. Αυτή ήταν μια πρώτη προσπάθεια σε HTML. Βλέπουμε εδώ την κάμερα από ψεγαστήρα. Αυτή είναι από την κεντρική κάμερα και αυτή η περιφερειακή που είναι πίσω από το ρομπότ. Μια βελτιωμένη εκδόση του Web User Interface σε PHP. Αυτό βοήθησε ο Ιωάννης που είναι μαζί μας σήμερα εδώ. Έχουμε προσθέσει εκτός τις τρεις κάμερες που έχουμε εδώ την επιλογή του να οδηγεί κάποιος πάνω σε αυτόν εδώ να βλέπει την κυρίως κάμερα μαζί με την περιφερειακή. Και στην περίπτωση που επιλέγει τον ψηφασμό να βλέπει την κυρίως κάμερα και την αυτή που είναι στο ψηφαστήρα. Αυτήν την αποκλείσαμε, αυτήν την δεύτερη, γιατί μετά από πολλές δοκιμές είδαμε ότι δεν ήταν χρήσιμη για τους χρήστες. Δεν την βρήκαν ήδη χρήσιμη και προτιμήσαν να έχουν αυτήν εδώ. Δηλαδή την ώρα που ψηφάζουν να βλέπουν και την περιφερειακή και την κυρίως κάμερα, αλλά και εκεί που ξεράζω. Και ένα τέταρτο στάδιο, χρησιμοποιήσαμε το Patriot, είναι αυτό που πρόσφυγε να φανεί εδώ. Το Patriot είναι ένα σύστημα το οποίο μας επιτρέπει να επικοινωνούμε με την κάμερα, ασύρματα, και κινώντας το κεφάλι δεξιά-αριστερά πάνω-κάτω, να μετακινείται αυτή η κυρίως κάμερα αυτή εδώ. Στο γραφείο, δούλεψε κάποιες φορές, στο γραφείο δεν δούλεψε καθόλου. Κυρίως λόγω του ότι το σύστημα αυτό μας έβγαζε κάποιες, το Patriot δηλαδή, μας έβγαζε κάποιες τιμές, τις οποίες ήταν εντελώς καταλαβαστικές, δεν αντιστοιχούσαν σε κίνησης του κεφαλιού. Οπότε δεν δούλεψε, κάποιες φορές δούλεψε, κάποιες δεν δούλεψε, πάντως το χωράτι δεν ξέρω ίσως να ήταν επειδή ήμασταν κοντά σε υπάρχουν και αρκετά καλώδια ή
τα σύνορα του Λιβανόντα, τα σταφύγια ίσως να επηρεάσουν κάπως και το reception του Patriot. Και επιπλέον θέλαμε να είχαμε και πρόσβαση σε σύνδεση με το ρεύμα, κάτι που δεν το είχαμε εδώ. Οπότε δεν χρησιμοποιούσαν καθόλου αυτό το σύστημα. Τώρα από τα πειράματα, αυτό που σας έλεγα, το κοινό και το ψηφόρτο να μεσά στο αυτοκίνητο για να το μεταφέρω πάνω στους πνευματικούς σταθμούς. Είχαμε έναν υπολογιστή, ο οποίος χρησιμοποιούσε ο Χρήστης και η Αγιά, τα ψηφιακά η Αγιά, πάνω σε Windows 7 και ένας άλλος που έτρεχε σε Linux, το Robot Operating System. Δυστυχώς και η Αγιά για κάποιο λόγο δεν δούλεψαν με το Linux. Μπορούσαμε να συνδεθούμε μαζί τους και να βλέπουμε την εικόνα, αλλά διακοπτούσαν κάθε λίγο η εικόνα και αυτό ήταν πετάζει πάρα πολύ τον χρήστη. Πιθανόν είναι κάποιο θέμα με τα drivers, προσπαθήσαμε να το βρίσκουμε, αλλά δεν βρήκαμε. Είδε τα σωστά drivers. Η αλήθεια είναι ότι ένα ζήτησε και βοήθεια να πω ότι είναι εταιρεία που πήραμε τα ψηφιακά για υγεία και μα είχαν πει ότι δεν υποστηρίζουν το Linux, υποστηρίζαν μόνο Windows και Mac. Οπότε είχαμε δύο υπολογιστέ, και γιατί είχαμε δύο υπολογιστέ, πρέπει, όπως είχαμε πει, είχαμε προγραμματίσει και να καθοδηγά κάποιο το Borber και το λόγιο. Άρα αυτό γινόταν μόνο μέσω του Robot Operating System. Και έτσι πρέπει να έχουμε το Linux στο PC και να έχουμε και το Windows 7 για να κάποιο να το κατηγορήσει με το PS3 και με τα Yagia. Και εδώ το preparing the robot. Είχαμε πάρα πολλά προβλήματα καθημερινά. Δεν ήταν όλο αυτό. Τι εννοούμε προβλήματα. Κάποτε εδώ δούλευαν οι USB cameras, κάποτε εδώ δούλευαν οι μία εκ των δύο, κάποτε δεν εννοούνταν καθόλου το PS3 με το ρομπότ. Οπότε πρέπει. Κάποτε έφευγε το ρομπότ μακριά και δεν μας ακούγε και συνέχιζε. Ναι, και αυτό. οπότε πριν ξεκινήσει το κάθε πείραμα, έπρεπε να σημαντευτώ ότι όλα δουλεύουν και γι' αυτό είναι αυτό που είχα πει προηγουμένως ότι εγώ προσωπικά προτιμούσα να δουλεύω μέσω του command line του ROS, γιατί μέσω του command line του ROS βλέπεις όποιο πρόβλημα υπάρχει και σου λέει και πού είναι το πρόβλημα. Αν ενωθούμε μόνο με Windows, μπορεί να ζωή μια οθόνη και να δουλεύουν οι δύο εκ των τριών καμερών και να μην ξέρεις για ποιο λόγο δεν το δουλεύει. Ενώ στο command line θα σου βάλει πού είναι το πρόβλημα και θα πάρει διορθώσεις. Οι χρήστες τι είχαν να κάνουν, είχαν να οδηγήσουν το ρομπότ από αυτό το σημείο να αποφύγουν τα εμπόδια που είχαν βάλει. Πάνε μέχρι κάτω, να στρίψουν δεξιά και να έρθουν μέχρι κάτω στο stop site. Και τους είχαν δει ότι θα ψεκάζουν σαν διάβολα στα φύγια εφόσον το επιτρέπει το user interface. Δηλαδή, εάν βλέπουν τη σαντιά, θα τα ψεκάζουν. Αν δεν βλέπουν, δεν τα ψεκάζουν. Και είχαμε αυτές τις 8 διαφορετικές εργασίες να κάνουμε. Ήταν, η μία να χρησιμοποιούν την οθόνη του υπολογιστή, το PS3 και να βλέπουν μόνο από την κυρίως κάμερα. Αυτή που είναι στο θόλο που βλέπει μόνο μπροστά. Η δεύτερη, πάλι το PS3 με το PS3, αλλά να χρησιμοποιήσουν και τις 3 κάμερες. Μετά με το πληκτρολογείο και μετά χρησιμοποιώντας τα για τα ψηφιακά, πάλι PS3 πληκτρολόγια, μία ή δύο κάμερες ανάλογα. Τα πειράματα αυτά για τον καθένα ήταν σε τη χειοποιημένη σειρά. Λόγω του ότι χρειαζόμασταν περίπου 1,5 ώρα για να κάνουμε τα 4 μόνο πειράματα, το σπάσαμε σε 2 μέρες. Για να μην είναι κουραστική και για τους ίδιους τους χρήστες, τους συμμετέχοντες. Αλλά δεν ήταν στις συνεχόμενες ημέρες, επειδή ήθελαμε να δούμε και κατά πόσον ο χρήστης θυμόταν πώς να χρησιμοποιήσει το σύστημα μετά από 2, 3, 4, 5 μέρες. Είχε φορές που κάποιος ήθελαν μετά από 15 μέρες και να χρησιμοποιήσει να κάνει τα υπόλοιπα 4 πειράματα.
μέρος πήραν από το Ινστιτούτο Γεωργίου Αγαπηνόρου 25, είχαμε 25 άτομα, τα οποία είχαν υγειοκόνους, τεχνικούς και από το εργατικό προσωπικό του Ινστιτούτου. Η διαδικασία που ακολουθούσαμε ήταν τώρα να δεχτούν ότι συμμετέχουν εθελοντικά στο κοινωμά. Και απαντήσω σε ένα ερωτηματολόγιο, το οποίο αποτελείται από ένα αρκετά μεγάλο 51 ερωτήσεις. Είχε μέσα δημοκρατικά. Ερωτήσεις ως προς τη διάθεση διοίκησης σε εικονικό περιβάλλον. Το ερωτήσεις για την κλίμακα που ήδη θεωρούν ότι είναι αποτελεσματική, ιδίως σε περιπτώσεις που δουλεύουν κάτω από πίεση. Το Center for Sense of Directions ήταν ερωτήσεις για να μας πούν πόσο καλά είναι στην διεύθυνση, στην ανακατανομή του χάρτες ή στον περιβάλλοντα χρόνο στον οποίο βρίσκονται. Και η τελευταία κλίμακα ήταν για την γνώση του σε χρήση υπολογιστή, email και web. Μετά από μια σύντομη εξήγηση πώς θα γίνει το πείραμα, αφήναμε το συμμετέχοντα να το χρησιμοποιήσει για λίγο χρονικό διάστημα να νιώσει άνετα μαζί με το σύστημα και ακολούθως να εκτελέσει τις εργασίες. Μετά από κάθε μια διαπαθή, σταματούσαμε για να μας αναρτήσει σε ένα νέο ερωτηματολόγιο και να γραψουν κάποιες μετρικές ως προς την αποδόση της συγκεκριμένης διεπαρχής. Όπως είχαμε πει, περίπου 3 ώρες για κάθε συμμετέχοντα για να ολοκληρωθούν και να το task που είχαμε κάνει. Εδώ κάποιες φωτογραφίες από το παραπειράματα. Εδώ το λίγο ψεκάζει. Παίρνουμε δίπλα από κάποια εμπόδια. Αυτό ας πούμε δεν ήταν εμπόδιο για μας, έτσι, επειδή είχα πει ότι κρατούσαμε και κάποιες μετρικές, μια από τις μετρικές ήταν πόσες συγκρούσεις είχε το ρομπότ, πόσες φορές βγήκε αυτό στο τέλο του δρομολογίου προγραμματής. Αυτό ήταν μια φυσιολογική πέτρα που περνούσε από πάνω της. Τίποτα το σημαντικό, ούτε αυτό εδώ ήταν εμπόδιο. Εντάξει, πρακτικός γνωμός πάνω στο είχα δει ένα δοχείο πριν ή κάποιες κάποιες. Αυτό που σημαίνει αυτό θεωρεί το σαν σύγκρουση. Αυτό εδώ ας πούμε. Εδώ περνά βλέπετε πολύ κοντά του. Αλλά χτυπούσε μόνος αυτό. Ή πάνω σε έναν το σπιλόνι στο βαθμό του δέντρου, αυτό θεωρεί το σαν τυρίμα. Λοιπόν, η μια διαπαθή είχαμε δει, βλέπετε εδώ και το πρόβλημα που είχαμε πριν για τον άκλαση μέσα στην οθόνη του υπολογιστή. Εδώ χρησιμοποιεί το πληκτρολόγιο. Εδώ φοράει αυτό το σκούφο και από κάτω τα ψηφιακά γυαλιά για να είναι πιο σκορεινό το σκούφο, σκούφος και να βλέπει από τα ψηφιακά γυαλιά και να το οδηγά με το πληκτρολόγιο. Εδώ πάλι φοράει το σκούφο μαζί με τα ψηφιακά γυαλιά και χρησιμοποιεί το πιαστρί. Και εδώ φτάσαμε στο τέλος της κατάστασης. Τι βρήκαμε, να συγκρίνουμε βασικά τις διεπαθές ως προς τις οθόνες, ως προς τις κάμερες. Αυτή είναι η πρώτη διεπαθή που χρησιμοποίησα. Όταν λέμε με μια κάμερα αυτή εννοούμε, είχα μόνο αυτή την κάμερα από το σταθμός. Και οι τρεις κάμερες ήταν μαζί με αυτή που ξεχάζει και με την περιφερειακή όραση. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε ότι με την μια κάμερα βλέπει ότι υπάρχει ένα εμπόδιο μπροστά. Γιώργο, ναι. The other day, can the user switch between cameras and focus in one of them? No. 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 So you either one or the three? Yes. Εδώ βλέπουμε να είδαμε από μια κάμερα των εμπόδιων και από την περιφερειακή, που πρέπει ότι όντως
πρέπει να υπολογιστούμε και την απόσταση αυτού του εμπορίου. Εδώ βλέπουμε ένα εμπόριο που υπάρχει εδώ, με την κυρίως κάμερα, έτσι. Ενώ εδώ με την περιφρακή βλέπουμε ότι υπάρχει ακριβώς μπροστά του αυτό το κύκλο. So these are views from the camera, right? Yes, yes. Σε αυτό, έχουμε μόνο αυτήν την κάμερα, δεν μπορούμε να αντιληφθούμε ότι εδώ, κάτω από το δεξιό μας τροχόν, υπάρχει εμπόδιο. Με αυτήν την κάμερα όμως, την περιφερειακή, έχουμε αυτήν την πληροφορία. Εδώ βλέπουμε ότι υπάρχει αυτό το εμπόδιο σχετικά κοντά μας, εδώ. Αλλά δεν ξέρουμε ότι στα αριστερά μας, πολύ κοντά στον τροχόν, υπάρχει ένα άλλο εμπόδιο. Εντάξει. Άρα αυτό είναι που μας βοηθάει η περιφερειακή όραση. Φυσικά, εδώ βλέπουμε ότι ψεκάζει όντως το ρομπότ, ενώ εδώ στο βάσιμο ψεκάζει. Αλλά κάτι άλλο που θέλω να προσέξω είναι ότι υπάρχει το πρόβλημα με την σκίαση. Εδώ βλέπουμε σχεδόν δεν μπορούμε να δούμε ότι υπάρχει τροχός εδώ. Έτσι. Εδώ θα είναι καθαρά τροχός του ρομπότ, αλλά από τη σκίαση δεν μπορούμε να ξεχωρίσουμε τόσο καλά τι υπάρχει μπροστά από το ρομπότ. Ένα αυτά τα προβλήματα που έχουμε να αντιμετωπίσουμε ως προς το να βλέπεις σε πραγματικό περιβάλλον και όχι σε έναν χώρο που είναι πλήρως ερωτώμενος ο φωτισμός και όλα αυτά. Σε αυτήν την κάμερα βλέπουμε ότι υπάρχει ένας κορμός δέντρο μπροστά μας. Εδώ όμως, έστω και με την περιφερειακή, πάλι είναι πολύ δύσκολο να ξεχωρίσεις ότι εδώ μπροστά σου υπάρχει εμπόδιο. Έχουμε και μια σταγόνα από το ψυχαστικό. Και βλέπουμε και την διαφορά του να αναγνωρίζει κάποιος σαν μια που είναι κόκκινο χρώματος ή σαν μια που είναι πράσινο. Και να δούμε και λίγο τα εμπόδια που είχαμε να αντιμετωπίσουμε. Με μια σύγκρουση εδώ με το εμπόδιο και θα συνεχίζουμε να πάμε με το στέλο. Άλλη μια σύγκρουση εδώ. Ανεβήκαμε και πάμε σε κορμούς. Αλλά βλέπετε, μια χαρά. Υπάρχει και η ανεβήκαμε. Βλέπουμε τα στάδια. Βρίσκουν τα σκυλαδιά, τα οποία είναι μέσα στους τροχούς, αλλά το ρομπότ μας συνεχίζει το δρόμο μας. Λοιπόν, κάποια από τα, όπως σας είχα δει, προκαταρκτικά κομμάτα, τι βλέπουμε εδώ, είναι το NASA Task Load Index, δηλαδή είναι ο δείχτης που υπολογίζει πόσο υποχρεωμένος είναι ο χρήστης κατά τη διάρκεια χρήσης ενός μιας διεπαθής. Και βλέπουμε ότι με τη χρήση του PS3 σε σχέση με αυτήν που είναι με το πληκτρολόγιο η επιφόρτιση που νιώθει ο χρήστης είναι πιο χαμηλή με το PS3 παρά με το πληκτρολόγιο. Εδώ βλέπουμε τον αριθμό των τσαμπιών που ξέχασε το PS3 χρησιμοποιώντας μία κάμερα και με τις τρεις κάμερες. Ο αριθμός ήταν αρκετά πιο μεγάλος όταν είχαμε και τις υποστηριστικές κάμερες. Και αυτά είναι τα, ο μέσος όρος με συγκρούσεις. Με τρεις κάμερες ήταν αρκετά πιο χαμηλές ο αριθμός των συγκρούσεων σε σχέση με το να έχεις μόνο τη μία κάμερα. Κάποια συμπεράσματα είχαν πει από την περιεκτικά ότι μετατρέψαμε ένα ρομπότ το οποίο αγοράσαμε σε ρομποτικό σε ρομπότ ψηλαστήρα. Κάναμε κάποια πειράματα και κάποιες δοκιμές και ανακάλυψαμε κάποια προβλήματα που είχαν σχέση με την απόσταση που συνδέεται το Wi-Fi, το Bluetooth και με τις οθόνες, με τις κάμερες. Και υπήρχαν και άλλα προβλήματα που είχαμε πει, όπως ας πούμε αυτά με τους τροχούς, με την
συνεργαστεί τώρα και όλα αυτά. Πολλά άλλα μικρά προβλήματα, η σκίαση, όλα αυτά που για μας είναι εμπειρίες που θα τις αξιοποιήσουμε σε μελλοντικά user interfaces. Σχεδιάσαμε και με διάφορα είδη user interfaces, να χρησιμοποιήσαμε και τα Windows, τα Web, Windows, iPhone, Mouse Pointer και το RTA Traction Styles και το Command Line. Κάναμε πειράματα στο πεδίο. Τα συμπεράσματα, όπως είπε και ο Θανάσης στη δική του παρουσίαση, ναι, το διαχειρισμός robot είναι κάτι που είναι δυνατόν να γίνει. Η σχεδίαση του user interface είναι σημαντική και έχει σημαντικό λόγο στην απόδοση και αποτελεσματικότητα. Υπάρχουν πολλά μικρά και πρακτικά προβλήματα που πρέπει συνεχώς να έχουμε υπόψη μας για να λύσουμε και να τα αντιμετωπίσουμε. Είχαμε δει τις δυσκολίες που να δουλεύει κάποιος σε έναν αγροτεμάχιο με τη σκίαση, με τον εισοδησμό, όλα αυτά τα προβλήματα που πρέπει να αντιμετωπίσουμε. Έπρεπε να μάθουμε κάποια καινούργια πράγματα όπως το ροζ, αλλά πιστεύω ότι τα προτακτικά αποτελέσματα και μετά που θα κάνουμε και τα εις βάθος ανάλυση των αποτελεσμάτων είναι αρκετά υποσχόμενα και υπάρχει τροφή για περαιτέρω έρευνα και περαιτέρω έτσι ασχοληθεί κάποιος με αυτό το θέμα. Κάτι που είναι ήδη υποκατασκευή είναι αυτό εδώ, να βάλουμε κάποια sensors πάνω στο user interface, να δίνουμε αυτή τις πληροφορίες, όπως ας πούμε η μπαταρία του ρομπότ ή τα ultrasound, να μας δείχνει πόσο κοντά σε κάποιον εμπόδιο είναι. Κάποιες βελτιώσεις πάνω στο ρομπότ που θα μπορούσαν να γίνω είναι ας πούμε να έχουμε αυτές οι κάμερες, να μπορεί ο χρήστης να τις ελέγχει, δηλαδή αν θα γίνει προς τα πίσω, αν μπορεί να στρέψει αυτή τη κάμερα προς τα πίσω για να δει τι υπάρχει πίσω του. Ή η σωλήνα θα έρθει μέχρι κάποιο ύψος για να ψηλάσει κάτι που είναι πιο ψηλά ή κάτι που είναι πιο χαμηλά. Αν μπορεί αυτό να όλα αυτά τα πράγματα να μπορέσουμε να συγκρίνουμε τα διεκτερεώνει ο χρήστης μέσω του user interface. Κάποια εισηγήση που είχαμε από πολλούς αριθμούς εργοσπίσεις του προϊόντου ήταν καλό. Αντί να υπάρχει μόνο μία βαλβίδα ψηλασμού, να υπάρχουν πολλές που να μπορούν να είναι ίσως και κατακόρυφα να μπορούν να ελέγχει ο χρήστης πόρτες και ποιες να ανοίγει ανά πάσα στιγμή. Άλλα θέματα ερευνητικά που σημαντικά για να μελετήσουμε ήταν το θέμα του ability, δηλαδή πόσο χρόνο χρειάζεται κάποιος για να μάθει αυτό το σύστημα και αν το μάθει καλά, πόσο καλά μπορεί να το εξεργαστεί, να το χρησιμοποιήσει. Οι εργασίες στη γεωργία, ας πούμε όπως το ψήγασμα, είναι εποχιακές. Αν το χρησιμοποιήσει τώρα και το ξαναπιάσει μετά από 3-4 μήνες. Θα του είναι το ίδιο εύκολο να το χρησιμοποιήσει όπως την πρώτη φορά, θα θυμάται πώς να το χρησιμοποιήσει. Και τι γίνεται όταν το χρησιμοποιήσει κάποιος για αρκετές ώρες. Να είναι μπροστά από τον υπολογιστή για 5-6-7 ώρες. Και να κάνουμε αυτή την εργασία με αυτόν το user interface. Πώς αντιδρά αυτή την κατάσταση. Και αυτό το ρυθμό όλα αυτά να γίνει κάποιον cost benefit analysis, πόσο το αναλογία κόστος οφέλους να έχει κάποιος ένα ρομπότ σε καυτήρα ή πολλούς, πολλά ρομπότ σε καυτήρες να διευθύνει μέσα από ένα user interface. Μια μικρή ταινία για τα spraying. Thank you.
και πάλι εγώ φίλια θεωρούμε εθνική συστολή, πρόσφατα εθνική συστολή. Και αυτό που έλεγα πριν, να μπορεί κάποιος να ελέγχει το ψηλαστήρα, το ύψος και το βάθος του ίδιου των άνθρωπων με το χέρι του που είναι πάνω κάτω συνεχώς. Εδώ πρέπει να εμείς θέλω να δείξουμε το steps. Αυτό που είχα πει εγώ είναι θα ήταν καλό ο χρήστης μέσα του user interface να υπάρχει ένας μηχανισμός να το ανεβάζει, να το κατεβάζει ανάλογα με το που βρίσκονται τα εγκυμούτερα ψηγάση. Where his focus on
specific images provided would still use a video to record it. We use Microsoft Kinect and Xbox to measure the interfaces that requires haptics or gesture movements. We have already purchased physiobiological measurements equipment to measure user stress, user skin tones. For example, if a user interacts with an interface such as AgriRobot, up to now, the only way to measure fatigue, nausea, stress is using required methods such as questionnaires. But a more accurate method is to actually measure the user reactions during the interface, during interacting with the interface, by using either sensors to monitor the signals from the brain or skin tones, etc., that dictate stress and can be more accurate measures of stress levels. So we recently have that equipment. We expect to have soon motion tracking equipment. We use two side mirrors to observe the users, a roof camera, microphones, various types of software for recording all data from user screens or from user interaction, user movements, etc. Now, regarding this particular experiment, we have used WinMod, the mouse, and here inside, because we didn't have interactive black whiteboard. So, I will give the word to Alexa to tell you further detail all the technical issues about the things we have used. Γεια σας, εμένα θα σας μιλήσω για μια σειρά πειραμάτων που πραγματοποιήθηκαν στα πλαίσια του έργου AgriRobot με σκοπό τη διερεύνηση του συγκεκριμένου αλληλεπίδρασης με τον τηλεφιασμό του ρομποτικού ρομπότ. Το πρώτο πείραμα που θα σας περιγράψω πραγματοποιήθηκε στην καταστάση του εργαστηρίου ποιότητας λογισμικού στο Ελληνικό Ανοιχτό Πανεπιστήμιο με σκοπό τη μέτρηση της εμπειρίας του χρήστη κατά τη διάρκεια της αλληλεπίδρασης με διαφορετικές διαπαθές με το σύστημα του AgriRobot. Το πείραμα αποτελείται από δύο μέρη, όπου οι χρήστες καλούνται να χρησιμοποιήσουν δύο διαφορετικούς τρόπους για να αλληλεπιδράσουν με το σύστημα. Στο πρώτο μέρος, η αλληλεπίδραση γινόταν με μια κλασική συμβατική συσκευή κατάληξης στο ποδίκι σε έναν επιτραπέζιο υπολογιστή συνδεδεμένο με την οθόνη. Και στο δεύτερο μέρος, η αλληλεπίδραση γινόταν με ένα σήματο χειριστήριο, το WIMO, συνδεδεμένο σε ένα φορητό υπολογιστή και σε ένα βίντεο προβολέα. Το πείραμά μας έλαβαν μέρος 11 άτομα, 7 γυναίκες και 4 άντρες, οι οποίοι αλληλεπίδρασαν με το αρχικό πρωτότυπο της διεπιφάνειας για τον ξεκασμό των σταφυλιών. Κανείς από αυτούς δεν είχε προγεννήσει την χρήση με τη χρήση χρησιμοποιώντας το WIMO, οι περισσότεροι από αυτούς όμως είχαν σχετική εμπειρία με τη χρήση του υπολογιστή εξαιτίας της χρήσης τους στην καθημερινότητά τους. Το πρωτότυπο της επιφάνειας με το τηλεψυχασμό των σταφυλιών που δημιουργήθηκε είχε ως σκοπό να προσωμιώσει ένα αμπέλι. Γι' αυτό τον λόγο χρησιμοποιήθηκαν πραγματικές εικόνες από αμπέλι, πάνω στις οποίες εμφανίζονται τα διάφορα τζαβιά τα οποία καλούνται οι χρήστες να ξεχάσουν. Εμείς μετρήσαμε την αποτελεσματικότητα της εργασίας με βάση το ποσοστό των σταφυλιών που ψεκάστηκαν από τους χρήστες, την αποδοτικότητα της εργασίας μέσα σε ένα χρονικό παράθυρο 2 λεπτών με βάση τον αριθμό των σταφυλιών που εμφανίστηκαν στην οθόνη κατά τη διάρκεια της αλληλεπίδρασης. Μετά το τέλος του πειράματος, σε κάθε χρήστη δόθηκε ένα ερωτηματολόγιο, να συμπληρώσει ένα ερωτηματολόγιο, με το οποίο μετρήσαμε την εμπειρία της χρήσης όπως το αντιλαμβάνεται ο χρήστης. Κατά τη διάρκεια του πειράματος, μέσα στην κεντρική ως ελέγχου που ήταν νωρίτερα στο εργαστήριο, υπήρχαν τρεις αξιολογητές, οι οποίοι έκαναν παρατηρήσεις για τις αντιδράσεις των χρηστών κατά τη διάρκεια της αλληλεπίδρασης, τις οποίες επιβεβαίωσαν μετέπειτα παρακολουθούντας τις καταγραφές από τις κάμερες. Εδώ μπορείτε να δείτε μερικές εικόνες κατά τη διάρκεια του πειράματος μέσα στο εργαστήριο. Βλέπουμε τον χρήστη στην αριστερή μεριά να αλληλεπιδρά με το σύστημα του AgriRobot χρησιμοποιώντας το ποντίκι και δεξιά τον ίδιο χρήστη να αλληλεπιδρά με το σύστημα χρησιμοποιώντας το WiMote. Οι χρήστες είχαν τη δυνατότητα με την κίνηση του ποντικού, αν κινούσαν το ποντίκι δεξιά και αριστερά, να αυξομειώνουν την ταχύτητα που εμφανίζονταν στον χρόνο του στα τζαμπιά και ταυτόχρονα να πραγματοποιούν τον ξεκασμό τους. Την ίδια δυνατότητα είχαν και οι χρήστες με τη χρήση του WiMote, απλά πλέον ήταν ελεύθεροι να κινηθούν μέσα στον χώρο. Ύστερα από την ανάλυση των ερωματολογίων και των παρατηρήσεων των αξιολογητών,
κορέψαν τα αποτελέσματα σχετικά με την εμπειρία, των χρηστών, χρησιμοποιώντας διαφορετικές διαπαφές για την αλληλεπίδραση. Οι χρήστες, κατά κύριο λόγο, πρότειναν το ποντίκι ως ιδανικότητα η συσκευή αλληλεπίδρασης, για την οποία, όπως μας ανέφεραν, είχαν και το μεγαλύτερο βαθμό ικανοποίησης. Ενδεικτικά μπορείτε να δείτε από τα αποτελέσματα, για παράδειγμα, το χρήστη 1, όπου πραγματοποίησε 100 ψεκασμούς με τη χρήση του mouse και 95 ψεκασμούς με τη χρήση του Wiimote, και τον χρήστη 4 που πραγματοποίησε 102 ψεκασμούς με τη χρήση του ποντικού και 97 ψεκασμούς με τη χρήση του Wiimote. Το δεύτερο πείραμα που σας παρουσιάσω ήταν ένας αρχικός πειραματισμός που κάναμε με τα αυγουμένη γυαλιά, τα γυαλιά επαυξημένης και εικονική πραγματικότητας. Ο στόχος μας ήταν να τα χρησιμοποιεί ο χρήστης του αντιρόμποτ, ώστε μέσα από αυτά να βλέπει ότι ακριβώς βλέπει και το ρομπότ, καθώς κινείται μέσα στο χωράφι και καθώς πραγματοποιεί τον ψεκασμό του. Εδώ βλέπετε κάποιες εικόνες από το πείραμα που πραγματοποιήθηκε στις εγκαταστάσεις του Ελληνικού Ανοιχτού Πανεπιστημίου. Στον αρχικό μας πειραματισμό χρησιμοποιήσαμε μια απλή εφαρμογή που είχε να κάνει με την περιήγηση στον χώρο. Το σενάριο αφορούσε την προσέλευση ενός φοιτητή στις εγκαταστάσεις του Ελληνικού Ανοιχτού Πανεπιστημίου με σκοπό να παρακολουθήσει μια ομαδική συμπληρωματική συνάντηση και πώς περιφέρεται μέσα στα κτίρια καθώς του εμφανίζονται διάφορες πληροφορίες πάνω στο γυαλί. Από το αποτέλεσμα αυτού του πειράματος, μπορέσαμε με το συγκεκριμένο πείραμα, καταφέραμε να εξοικειωθούμε με τον εξοπλισμό, να δούμε τις τεχνικές του δυνατότητες και να αποκτήσουμε το know-how ώστε να χρησιμοποιηθεί και στα επόμενα πειράματα και όπως έδειξε και ο Γιώργος Αλαμίδης νωρίτερα, στην τελική εφαρμογή στα πειράματα που έκανε με τους αγρότες εδώ στην Κύπρο. I add something else to the our first goal, which was abandoned for this proposal, but it can be seen mm-hmm. later, was to be able to have the to have augmented, enhanced elements in the user's view. For example, the user can see the grapes, but either what we have done is we use some text embedded mm-hmm. augmented reality, but either by the software or something, the grapes can be highlighted if they are green, for example. So this is something that can be done. Mm-hmm. You can delete the leaves. So you can delete the leaves, or you can still have green grapes with green leaves, but the interface can you can see it through the glasses and you can see the red or highlighted or that was the point of this experiment, of course. Το τρίτο πείραμα πραγματοποιήθηκε στις εγκαταστάσεις του Ανοιχτού Πανεπιστημίου της Κύπρου, χωρίς την αξιολόγηση της επιθείας της σκευών εισόδου και του κλειδοψεκασμού των σταφυλιών. Στο συγκεκριμένο πείραμα είχαμε τρεις σκευές εισόδου που αλληλεπίδρασαν οι χρήστες, είχαμε το ποντίκι, είχαμε το Wiimote και επιπλέον είχαμε το διαδραστικό πίνακα. Στο πείραμα έλαβαν μέρος 50 συμμετέχοντες οι οποίοι αλληλεπίδρασαν με το πρωτότυπο της επιφάνειας για τον κλειδοψεκασμό των σταφυλιών. Και πάλι μετρήσαμε την αποτελεσματικότητα της εργασίας με το ποσοστό των σταφυλιών που ψεκάστηκαν, την αποδοτικότητα της εργασίας με βάση τον αριθμό των σταφυλιών που εμφανίστηκαν στους χρήστες και με σταθεσμένο ερωτηματολόγιο την εμπειρία της χρήσης όπως την αναλαμβάνεται ο ίδιος ο χρήστης. Εδώ παρατηρείτε μερικές εικόνες κατά τη διάρκεια του πειράματος. Εδώ βλέπετε ακριβώς την οθόνη όπως την έβλεπε ο χρήστης κατά τη διάρκεια της αλληλεπίδρασης. Στην οθόνη εδώ εμφανίζεται το πρωτότυπο που σας περιέγραψα νωρίτερα με το απέλι, με τις φωτογραφίες από το απέλι που μπροστά εμφανίζονται τα σταφύλια τα οποία ο χρήστης προσπαθεί να στοχεύσει και να πραγματοποιήσει τον ψεκασμό. Εδώ χρησιμοποιήσει και επικατάληψη το ποντίκι. Εδώ που βλέπετε έναν άλλο χρήστη να πραγματοποιεί τον ψεκασμό την ίδια εργασία χρησιμοποιώντας το Wiimote. Και τέλος, ένα ανέτερο χρήστη να χρησιμοποιεί το διαδραστικό πρίμακα για να πραγματοποιήσει την εργασία με τη χρήση ενός digital pen όπου κρατάει πάνω στο χέρι του, ώστε να επιλέξει ένα σταφύλι για τσαμπιά που ήθελε να ψεκάσει. Εδώ σας παρουσιάζω τα αποτελέσματα του συγκεκριμένου πειράματος. Όπως βλέπετε, η αποτελεσματικότητα με το digital pen κινήθηκε στο διαδραστικό πίνακα σε πολύ ψηλά επίπεδα της τάξης του 94%. Αντίστοιχα ψηλά επίπεδα ήταν και η αποτελεσματικότητα με το χρηστό με το ποντίκι, που είχαν και στα επίπεδα του 99%. Ενώ όπως παρατηρούμε, το Wiimote υστερούσε στη σύγκριση με τις άλλες δύο συσκευές, η χρήση ήταν περίπου 60% αποτελεσματική. Στην διπλανή εικόνα βλέπουμε την αποδοτικότητα, πόσο αποδοτικοί ήταν οι χρήστες χρησιμοποιώντας τις διάφορες συσκευές αλληλεπίδρασης. Παρατηρούμε ότι περισσότερο αποδοτικοί ήταν χρησιμοποιώντας το διαδραστικό πίνακα. Αρκετά μεγάλη υψηλή αποδοτικότητα παρουσίασαν οι χρήστες χρησιμοποιώντας και το ποντίκι. Όμως η αποδοτικότητά τους δεν ήταν τόσο ικανοποιητική σε σύγκριση με τις άλλες δύο συσκευές όταν χρησιμοποιούσαν το Wiimote.
Έτσι λοιπόν οδηγηθήκαμε στο συμπέρασμα ότι οι χρήστες είναι πιο αποτελεσματικοί και πιο αποδοτικοί όταν χρησιμοποιούν τον διαδραστικό πίνακα, το οποίο τα αποτελέσματα ήταν πολύ κοντά με τη χρήση του mouse, στον οποίο το mouse η χρήση είναι αρκετά εξοικειωμένη γιατί το χρησιμοποιούν αρκετά χρόνια. Επίσης καταλήξαμε ότι το WebMode δεν φαίνεται κατάλληλο για να το χρησιμοποιήσουμε για τη συγκεκριμένη εργασία. Στη συνέχεια θα σας παρουσιάσω κάποιες διαφάνειες σχετικά με το πώς αντιλαμβάνονται οι χρήστες κάποιες παραμέτρους ευχρηστίας. Μας ενδιαφέρει να μάθουμε πόσο εύκολο ήταν για τους χρήστες να αλληλεπιδράσουν με την κάθε συσκευή. Βλέπουμε ότι όπως ήταν αναμενόμενο, τον υψηλότερο, την περισσότερη ευκολία νιώσαν οι χρήστες χρησιμοποιώντας το ποντίκι με τον οποίο έχουμε μεγάλο βαθμό εξοικείωσης. Βλέπουμε όμως δυστύχως ότι μεγάλη ευκολία παρουσίασαν και οι χρήστες να χρησιμοποιούν τον διαδραστικό πίνακα, ενώ όπως παρατηρείτε, παρουσίασαν κάποια δυσκολία με τη χρήση του WiMo, ώστε να το χρησιμοποιούν. Θέλαμε επίσης να μάθουμε αν ο χρόνος που χρειάζεται για να εξοικειωθούν με το σύστημα ήταν συλλογικά πλαίσια, χρησιμοποιώντας το ποντίκι για την αλληλεπίδρασή του στο διαδραστικό πίνακα και το WiMo. Παρατηρούμε ότι οι επιδόσεις του ποντικού και του διαδραστικού πίνακα κοιμάθηκαν στα ίδια επίπεδα, τα οποία είναι αρκετά υψηλά, ενώ παρατηρείται ότι χρειάζονταν περισσότερο χρόνο ώστε να καταφέρουν να εξοικειωθούν με το WiMo για να καταφέρουν να αλληλεπιδράσουν με το σύστημά μας. Επίσης, μας ενδιαφέρει να μάθουμε τι ευχαρίστηση προσέφερε η αλληλεπίδραση στους χρήστες, ύστερα η αλληλεπίδρασή τους. Έτσι, παρατηρούμε ότι ήταν πάρα πολύ ευχαριστημένοι με τη χρήση του mouse, αλλά σε πολύ επίσης ψηλά επίπεδα η ευχαρίστηση τους ήταν και να χρησιμοποιήσουν το διαδραστικό πίνακα. Ενώ, όπως βλέπετε και εδώ, οι χρήστες μάλλον δεν ήταν τόσο ευχαριστημένοι, δεν τους άρεσε τόσο πολύ να χρησιμοποιούν το WiMode κατά τη διάρκεια της αλληλεπίδρασης. Αυτά από εμάς, εδώ μπορείτε να επισκεφτείτε τη σελίδα μας, όπου είναι η ειδική ομάδα που προσπαθεί να μάθει τα νέα μας και τις ελληνικές μας κατευθύνσεις. Τα mail μας θα τα πάτε ευχαρίστω στις απαντήσεις που οποιαδήποτε πορεία έχετε. Ευχαριστούμε πολύ. I'm going to talk in English while the presentation is going to be in Greek. My name is Georgios Christou and I am a researcher at EUC Research Center. I'm also an assistant professor at European University Cyprus. Now, when I came into this project, I came with the understanding that we were going to try to leverage real knowledge into an augmented environment. Now, so what I'm going to present is not really how we what results, experimental results, but how we thought about taking the existing knowledge of tele whatever, telemedicine, telerobotics, even driving model airplanes, and how we implemented that and incorporated that into creating the user interface that George showed you earlier. So we started in trying to understand how the user interface was going to be. That is an open research question, and it still is, right? We're still trying to answer how well this thing works and what kind of situations want us to have different types of user interfaces and so on. And we came up with several ideas. The most promising ideas came from telemedicine, from spy airplanes, drones, and from model airplanes and model cars. Now, when we started looking into telemedicine, we saw that the requirements are very different than here, although there are also a few similarities. Okay, in telemedicine, you want a very high degree of accuracy. Thank you. And you don't need to move the camera's view at all. So you have the surgeon, right? And the surgeon is going to be seeing right in front of him or her a view of only the operation area. Okay. And these things are going to be are going to give him very precise control over the robot.
that is going to be performing the operation. Now, there's also another part to this. The robot here is also assisted by other doctors who may not have as much experience as the doctor who's handling the robot in these types of operations. But they can attend to other extraneous things, right? For example, maybe bleeding or other things that need to be attended to during the operation. Okay. Now, we don't have this this luxury. We cannot have somebody running after the robot taking care of extraneous tasks. So, and we also need some fine degree of operation. Particularly, we need a fine degree of operation here, right? We want to be able to spray where we see that we want to spray. So this part came partly from ideas that came from telemedicine. Now, a second area that gave us ideas on how we would drive the robot is unmanned drones. Okay, now unmanned drones usually are flown by extremely trained pilots who will sit in front of a huge cockpit, or even they will go into a cockpit, right? Feel that they are completely immersed in their task, feel that they are actually flying the airplane while they're not in the airplane itself. Now, this takes a lot of training, and we cannot ask our farmers to have that kind of training. However, it did tell us that we really need to have a lot of different views, right? So, this view and that view all came from ideas from here. Also, the levels of battery, the amount of sprayer, the sonar, they're also all coming from here, right? We want to incorporate different ways of telling our user the state of the robot, because particularly if our user is not going to be very close to the vicinity of where the robot is going to be operating, we need to tell our user, oh, you know what, there's a problem with the robot's battery, so you won't be able to finish spraying the whole field. Or there's too little sprayer in the tank, so something needs to be done about that. So all of these things are answered, but they're not answered in the way that we want them to, right? Here you will see that this guy has 35 screens in front of him. We only have one, and we want to extract the most interesting and the most relevant information to give to our user. Finally, this emulates that. At the beginning, we thought that it would be very interesting to just get a model car and have the RF controller and try to see how well that model translates into spraying using an RF controller. Now, here, the problem is that the user has direct visual contact with what he's controlling, be that a plane or a car, there's direct visual contact. And so this thing doesn't translate very well into the model that we're thinking. We're thinking of a user who's sitting somewhere else, right? And we have a robot outside in the field. Now, the way of controlling the model airplane or the motor car, though, is something that's well known, and it's easy to be done. Otherwise, we would have changed these things. Okay, so we thought, well, maybe if we take part of this and take parts of the telemedicine interface and the drone airplane interface, and then mush them all into one interface, into a hybrid interface, if you will, then maybe we'll have a good enough interface, because the AgriRobot is somewhere in between all of these
interfaces. So this is what we've learned, right? We've learned that we need several cameras. We need a camera that definitely shows us what we want to be doing, what the primary task of interest is. We want to have a lot of cameras for different angles. We also want to know the state of the robot. And we want a very simple model of of moving the robot around. We don't have the luxury of training our farmers for a long period of time. And getting this to be a very precise machine, but requiring a lot of very steep learning curve. So through these needs, we ended up with various ways of proposing our interface. And this was supposed to be the view that allows the user to navigate. And then we've had different types of views of the spraying camera. And in the end, we came up with two models. And this came through our experience through the actual use. One is with the three cameras being there statically, and the user sees from all of them. And the other one is allowing the user to see one and changing the view as the user needs to change the view. Now, we are still under evaluation of our results. However, we have strong reasons to believe that this is going to be the way to go. All right, so that's about it. If you have any questions, I'd be happy to answer. I made an overall presentation, some is technical, but I'll just jump through it, and just to show you, and whoever wants more details will have it. What I'll show you is basically our work on human-robot cooperative sprayer. This is the PhD thesis of Ron and the initial effort to go into a human-robot cooperation on different levels. And I'm really, really excited. I think the timing of our meeting here is super. And just coming back from a sabbatical focusing on autonomous robots, and I can say today for sure there will not be an autonomous agriculture robot performing at high level. And really the work here you'll soon see is really complementary to what we're doing. We did some work on the interface, but once George dove in, we said we're not dealing with this because this and the expertise here is really complementary, and I think we can really make something very, very strong. I'm from Ben-Gurion University, from the Department of Industrial Engineering. This is Israel, we're very close neighbors. Be'er Sheva is here, this is where the university, just at the tip of the desert. And the Negev, the desert, is 60% of Israel. And this is the views, so hopefully next time you come we can take you around further. Ben-Gurion University is the youngest of Israeli universities. Israel has 7 universities, research universities. It's named after the first prime minister of Israel, Ben-Gurion, and basically it's a very, very dynamic building up university, comprehensive university with all the faculties, so that is quite a big strength. We have a total of about 20,000 students in the Department of Industrial Engineering. We have about 1,000 students, 200 graduate students and PhD. I would say about 20, and we have 30 faculty. The total of the university is 775 faculties, and again, we have basically all the faculties. Except for a law school, we have all the different areas. Robotics research at Ben-Gurion University is really in many, many different areas, and what is nice is the strong connection between the faculties. We have very strong connection, of course, with mechanical engineering, computer science, and electrical engineering, but also with cognitive sciences. And this builds in, actually we just finished an experiment, and I'm waiting forward to see the results, in which in human-robot interaction, we incorporated physiological measurements. So really the strong connection
We also have biomedical applications. So this really can open an area if we were discussing at a more wider, and we'll have to discuss after. Do we want to focus in? Do we want to wider on the, we can go into several different directions. Agricultural robotics, I would say the last, I've been working in agricultural robots since you mentioned the melon harvester 20 years ago. There was about a decade of quiet, and now the last 5 years, it's really picking up. Really going into many directions. We've recently worked on some control of a date harvester after a very bad accident in Israel. Dates are very, very high up. Spraying is a very big problem, and it's currently done manually. And after a tractor tipped over and the two men were killed, they asked us to try and see if we can do some control from a remote. So we were working with a company trying to do some remote teleoperated, not autonomous. We're involved in development of crops, clever robots for crops, and a sweet pepper harvester robot, a apple picking robot, and also spraying, a selective spraying, and that's our, and this is the selective spray, and I'll show you some more about this soon. But on the other hand, we're also dealing with human-robot collaboration research, focusing on the second issue, human-robot cooperative learning. How does the interface look when the robot is learning? How do you change the interface along development? How do you alert the user that the interface is changing? And there's a lot of interesting research questions in there. We did some way back some work on gestures for controlling a robot. And when you mention the control, there's two issues here. One issue is how do you control the robot? So how is the control? Is it done by this, by the mouse? And how, as you showed here, how do you perceive what the robot does? So these are two issues that might, and we did some work on that for controlling a simple mobile, this is a manipulator, this is a work on optimization of gesture languages, but also on the simple interface design of the robot. But I'll focus now on this. This is the sprayer, which was designed in-house. It was a start. This is Ron. It was a cooperation of a research by National Israel, Slovenia. And as I mentioned before, one of the aims was to design the whole robotic system, and I won't go into that, into design. We designed a system, and from that, our perspective was go for an industrial system. Do not go into the problems of building your own system, which we're still dealing with. The research goals of the PhD was to develop a full-scale vineyard sprayer, and the main focus was on human-robot cooperative spraying. How do you integrate the human into the loop? However, we had to deal also with the vineyard robotic sprayer. Okay, I won't go into the motivation, we all know, but this motivation is becoming increasingly more and more important. EU will not allow a lot of chemicals to go onto the fruit, and therefore you need to reduce the amount of spraying. We have shown in another work that if you do selective spraying, you can reduce up to 30% of the material. Now this has an economic effect, but even more an environmental effect. So this is critical. And therefore this is becoming more and more and more important. You can see here some of the work that had to be done. Path following, of course, is a big issue, and we had a master's thesis dealing with this. This is the work in the field for the path, one of the first experiments. We are now upgraded to a system which is more robust. We had several problems in the field of the wheels. Of the wheels failing, and it is a lot of effort. The aim is really to aim to 95% detection, which is hard. Autonomous systems reach up to 80%. And the additional no work in imaging will increase this. A human has to be there in the loop. We are working, as you asked before, and that's from a more theoretical perspective, in having different collaboration levels. On one side, a fully autonomous robot, on another side, a fully manual robot, and
the robot gives suggestions. So if you were talking about virtual reality, we can have, here are your detections, confirm them, add things that you missed in order to get to the 95%. Because autonomous detection imaging, you can get to 85, 88, maybe at night with the external lighting when you don't have all these sun clouds. To get to the what is needed, you need the human in the loop. So do you put aids, how, and there's, again, it's a pool, many questions there. There is definitely advantage of adding the human operator. The robot, okay, it's accurate, it can work, but it won't be able to perceive as well. However, and these are things we haven't started to investigate, and I think it's very interesting, how do you deal with the fatigue? And we know we have a big group in our department from human factors dealing with driving simulators. So we have a lot of techniques there, how you make alert. How do you alert the driver? So we can do take some of those similar ideas and put them into the agriculture robot, because this will be a question. And then again, two questions. Do we have a big operator room, somebody experienced operating several fields, or do we have a small farmer just by himself? We did several work, and again, I can send you the papers, and I won't go into detail, but we focused on different levels of human-robot collaboration. Okay, so we defined four levels, and this was really basic theoretical work. Of course, we did experiments, but it's more at a theoretical perspective. And we just finished on a very nice work for dynamic switching between the algorithms. The concept is that when everything is very easy, go ahead and have the robot work alone. But if you need, things become more complicated, it's a different field, you don't see as well, do some collaboration. When is the optimal way to switch? Now, when we did these experiments, we have algorithms for dynamic switching, optimization, and so on, we took into consideration fatigue, but not at the reality perspective. And we need to do this. This is a must. So this is very, very important, and physiological measures is even more. And you can also have physiological measures automatic. When the operator is tired, give an alert. And now have something. So this is the whole different aspects that we dealt with the human robot, with the sprayer. Again, on the interface, we didn't go into depth. And especially once we saw George Sarv, we said, okay, we're not an expert. We focused on the collaboration level, on the road navigation, target recognition. And I just want to show you two aspects that really complement what you did here on target marking method, and just shows that there's infinite research questions, and something which is more technical, find the best spraying method, and I won't go into all the details. The target marking method. What we did was try to compare, okay, we have the user trying to identify the grapes, and we want to find out what is the best method that he marks the grapes. The evaluation was hit and false alarm, and of course we also investigated the learning time. So first of all, we have to prepare ground truth. We want to mark the actual grapes. Okay, so we had a whole bunch of images and we marked manually. Now the question is, okay, the user in the field, can he really do this? Okay, so this is the ground truth, and this is what we compared the results to of the users. And of course, everything was on real data. First method, okay, I don't know what this matter. A round circle, so he just presses the center, okay? With a fixed diameter, he doesn't play with anything. He just presses it, tak, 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 and goes on. The second one, he has an ellipse which he can change the diameter, okay? So he has more control, and therefore he can lose less material. And of course, the free hand. Okay, and we evaluate this for different speeds of operation, how much hit, how much false alarm, how much correct revision, how much did he miss. Okay, and we evaluate it at two different speeds. Okay, because this is critical. Of course, the learning curve experiments, how long does it take the user to learn this?
of course, is very, very, very critical, and there is a learning curve effect. And I'll just focus on the main experiment in which we had 72 participants. Each one had 50 images, real images, and we exposed the images at different speeds. One simulating, emulating 3.6 kilometers per hour and one 4.5. And we just measured hit rate and false alarm rate. And we experienced here that it depends what you want. If you want high hit rate, you should use the circle with a fixed diameter. If you want low false alarm rate, you should have the free hand. So here also, you can design the interface depending on what is more important. Of course, you'll see it connects to the next step. What can we really control in this brain? Of course, this is some theoretical. And of course, there is a learning curve. So even these small issues are very critical, not to ask more bigger questions. And here, I want to focus on the robot perspective, because the question is really, what can you really control? So what we compared is a fixed nozzle spacing, where we have several nozzles, okay, and we can control the different nozzles so this is one configuration. Another configuration is where we have several centers, where we can control the spray. And what is the optimal coverage of the actual fruit, okay? So should we use, like you had here, a pan tilt head of the sprayer, not of the camera, of course, of the sprayer? Should we change, and we can do this all mechanically, the nozzle diameter? Or should we use constant nozzles, which I can just open and close them? And again, this is from the spraying, only from the spraying coverage aspect, not from the control, which is a total another question. Okay, so we evaluated the three spraying methods in actual data that we collected from the farm. And of course, we compared it to the ground truth of the actual imaging where we detected. And what we evaluated was, first, how much material did I waste? And how much sprays do I require for each image? Because technically, afterwards, this is very, very critical. We haven't gotten, the hope is to do this year in the lab, to do actual experiments with colored spray and see actually how much material is actually lost. So let me just go and show some of the results. As you can see, if you compare the blue line, which is the optimal spray, we're not at the optimal spray, but we'll never be at the optimal spray, of course not in agriculture, maybe in paint spraying, in an automobile body shop, you can get to optimal spray. But there is no way that when you're going in the field that you can really coverage. And you can see we don't, there's not, this is the fixed nozzle spacing, and the, so you see there's very, very slight differences. Of course, when we increase the spray diameter, we waste more material, we have less time per spraying as expected. And now what we're trying to do is evaluate this also from an economic perspective to see how worthy, and the aim is this, I'm not sure if we'll make it this year, but next year is really to have an optimal pan tilt spray and evaluate it in the field. So if you can really control this and get this, this is some economic analysis that really shows the effect of the spraying that we really can use it, although farmers currently use the fixed nozzle spray. But of course they don't have any alternatives. So this is again the next step in precision farming. I won't go into the interface design. We did some work on the interface design, which incorporates, so into your design, for example, incorporating the marking method, where to spray, and again, then there's many issue questions. Do you use the remote screen? You can use a touch screen.
and we can take the results from here regarding the diameter and the free hand. Again, depending on what the farmer wants. If he wants less false alarms, again, if he has a control, because currently he doesn't have a control, or if he wants more hit rate. Because if it's a very dangerous pesticide, he doesn't want to miss anything. If it's something that is not critical, he wants to minimize the material. So the question will be there different. And yes, we're also starting to evaluate quantitative workload measures, not only qualitative, and this is critical. This is very important, including the learning effect, including the fatigue, because if we want to introduce this, we need this. The farmer will have to sit there 8 hours, the farmer or an expert controller will have to sit there 8 hours a day, so we can't neglect this. I'll just go on. This is not really a workload evaluation. So the future work is really to evaluate the different collaboration methods. We are developing also in parallel, and this is some of his theoretical work, an optimization function. How do you, again, the optimization between the hit and the false alarms and the human in the loop, how much the human, when is it best, which collaboration level is it best to use the system, and then the eventual field, which we might discuss, we might be able to do it even here, in cooperation, might be very, very interesting to maybe upgrade your interface with this and then do something together for the final field, field work. So do incorporate some of our work into your interface and then do something that basically combines the two projects, which could be very, very, very strong and nice. So that's it basically. And if these are some of the publications that I can send you. This I didn't show, but I discussed here in the, we have a publication, we did work on the actual autonomous detection, image processing. And again, if you want, we can provide you with, and you can use it for your, to follow up and to improve. We chose very, very nice detection. The uniqueness of this was, again, that we did some optimization between a maximum hit and minimum false alarm. So depending on what the user wants, the algorithm can work. And this for sure we can support, say it's MATLAB code, we will happily. But again, I think this is really timing. The future for agricultural robots will need the human robot. The interface is a critical element. And all the ideas here discussed, I think, can be very, very, very strong put together. So, thank you.